Αυτά δεν είναι σωστά που λες τώρα. Με συγχωρείτε. Παιδιά, παίζει το τραγούδι και μου λέει τώρα. Μου λέει η Σκλεναρίκοβα δεν είναι ωραία. Ποιο Σκλεναρίκοβα. Δεν μου αρέσει εμένα η Σκλεναρίκοβα. Αρέσει εμένα. Εσένα σου αρέσει γιατί γενικά. Σε όλου του άντρε. Ναι, έχει το άντρε θέμα με το ξανθό. Εμένα μου αρέσουν οι μελαχνέ. Η Ρίνα Σάικα, η Ρίνα Λίμα. Καλά κάνει. Ναι, αλλά και η Κορινθίου την έθαβε στο σιερό, ότι τη βάλανε φίλτρα και τη μακρύνανε. Κι εγώ θέλω αυτά. Έχει ωραία φίλτρα. Τα φίλτρα. Παιδιά, ακούστε η γυναίκα. Λέει, είναι ωραία φίλτρα, λέει, τα θέλω κι εγώ. Είναι ωραία φίλτρα. Ναι, θέλω κι εγώ. Έχω ένα φίλο μου που είναι 50 και βάζει το φίλτρο και γίνεται 1,80. Βέβαια, 30 πόντου, ξέρει τι είναι αυτή. Τα θέλουμε να μα τα δώσουν και εμά. Εγώ δεν κάνω να μπω σε το φίλτρο. Θα είναι τερατογένεση. Ναι, Γρατσιέλα, ζει. Ναι. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου από τη μαμά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπώ και τη μαμά και τον παπά. Βεβαίως. Και τα πόσα κλείνεις, Γρατσιέλα? 16. Τέλεια. Πού είσαι τέτοια ώρα? Τώρα είμαι στο αυτοκίνητο. Πάω για τη στάση του σχολικού. Μάλιστα. Σε ποιο σχολείο πηγαίνεις? Στο μουσικό του Πειραιά. Στο μουσικό του Πειραιός. Στο μουσικό το εκθαμβωτικό και το ερωτικό και το σεξουαλικότατο, θα έλεγα. Μουσικό Πειραιός. Εντάξει, πατέρα, δεν είπαμε ότι η κόρη είναι σεξουαλική. Πηγαίνει σε σεξουαλικό σχολείο. Σας παρακαλώ, πατέρα, 16 ετών είναι. Τι νομίζετε? Σε 10 χρόνια δεν σας έχει φύγει, αγαπητέ. Αν μη όχι νωρίτερα. Είστε το μοναδικό παιδί στην οικογένεια? Ναι. Όπα. Γι' αυτό ο πατέρας είναι ερωτευμένος μαζί σας. Τι να κάνουμε. Εντάξει, αγαπητέ, να την χαίρεστε χρόνια πολλά, να τη δείτε όπως θέλετε. Τι άλλο λένε? Και τι καλά πότε? Κρασιά. Όχι, δεν λένε κρασιά. Και βίωνα ανόσπαρτον. Εντάξει, αγαπητέ, χρόνια πολλά. Πρώτα οι σπουδές, σε παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ. Πρώτα σπουδές και μετά τα κομμενηλίκια. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να πω. Τι έγινε, καλέ? Ναι, παιδιά, έκτακτο πρωί-πρωί. Με τρομάζουν τα έκτακτα. Τι συμβαίνει? Αχ, μέσα στο κλάμα, θα πλάνε. Εντάξει. Τι συμβαίνει? Τι έπαθε το παιδί? Βόμβα. Βόμβα πού? Χόβησε. Ποιο? Χόβησε. Τι θα πει χόβησε? Χόβησε. Τι θα πει χόβησε? Χόβησε! Για συνέχισε. Που είναι από λίγο οριστικά. Χώρισε. Η Κατερίνα Καινούργιου. Λοιπόν, τώρα. Που είναι από λίγο. 7:40. Ό,τι διάλογο πρέπει να χωρίζει. Που κλείσει από τι 6 ώρα, δεν χωρίζουν. Θα χαλάσει το δέρμα. Θα ξυπνήσει μετά. Θα κατά τι 9:30. Μιχάλη, έχει το πόνο τη και τη λε για το δέρμα. Κάσε ρε, παιδί μου, γιατί ενδιαφέρεται η Καινούργιου. Μην κλαίσαι και εσύ, μην κάνεις ένα μικρό παιδί. Τι? Χωρίζουν σε 6 ώρα και σε 7. Γιατί? Λέει, πριν λίγη ώρα, λέει, τι είπα να πει. Όχι χωρίζουν, χωβίζουν. Δεν χωβίζουνε. Ούτε κάθονται να τους χωβίσουνε. Κρίμα, ρε παιδί, τι παθαίνει το δέρμα πρωί-πρωί, για πες να ξέρω. Άμα χωβίζεις. Ναι. Δεν είναι ωραίο. Ναι. Υπάρχει τσίτα, ενώ ξυπνήσεις κάτι 9:30-10. Και να χωρίσεις. Να πεις καλή μέβα. Και μετά να πεις τώρα θέλω να χωβίζω. Οι χωβισμένοι δεν φτάζουν ποτέ. Καλημέρα από Φιλανδία. Έλατε. Εδώ έχουμε άνοιξη, λέει, και ήλιο με δόντια. Μείον 15. Άνοιξη. Μήγηκα. Άνοιξη με μείον 15. Έτσι είναι. Αλλά μαζεσταίνετε εσείς, φιλιά σε όλους, η Δήμητρα. Δήμητρά μου, καλημέρα. Φιλανδία. Καλημέρα. Δεν έχω πάει και φοβάμαι ότι δεν θα πάμε ποτέ. Θέλω να πω ότι Φιλανδία δεν είναι από τους στόχους σου, φαντάζομαι. Δεν είναι, όχι. Να ρωτήσω κάτι που μπορεί να είναι χαζό. Όχι, μπορεί, είναι σίγουρο ότι είναι χαζό, αλλά ρώτησε. Μισό λεπτό να βάλω και αυτό που ανεβαίνει ο σκηνοβάτη στα σκηνιά. Για λέγε. Είναι αυτό που έχει 6 μήνες μέρα, 6 μήνες βράδυ. Αυτό είναι. Α, ναι. Ξέρω τώρα που το πας. Θα με κλειδώσει ένα δωμάτιο για να πεις, έλα να κοιμηθούμε. Θα ξυπνήσουμε μετά από 6 μήνες. Ακριβώς. Είναι κάτι το οποίο το ήταν να το πούμε προχθές, αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο μας διέφυγε. Τι. Κάποιος που γεννήθηκε με δύο. Με δύο τι? Με δύο. Αλήθεια. Με δύο πέι. Με δύο. Ναι. Πώς, ή ένα, ένα δημούτσινο, δεν θυμάμαι, θα το δω. το ελέγξω σε λίγο. Τι θα λέγατε αν μετά από ένα γεύμα σε εστιατόριο διαπιστώνατε ότι τι? Ότι στο λογαριασμό σας χρεώθηκε ως παροχή και ο καθαρός αέρας που εισπνέατε. Ο καθαρός αέρας. Να τους λέει, έφαγες αυτό, συν το τυπ. Συν το καθαρό αέρα. Συν καθαρό αέρα. Αν ήσασταν στην Κίνα, σίγουρα δεν θα σας έκανε και τόση εντύπωση το περιστατικό. Ένα εστιατόριο στην πόλη Ζουάνγκιγκάνγκ της Ανατολικής Κίνας χρεώνει 1 ευρώ, αυτό είναι το ισότιμο, ανά άτομο τον φιλτραρισμένο αέρα που προσφέρει το εσωτερικό του καταστήματος. Α, τον φιλτράρουνε κιόλας. Δεδομένου ότι η γύρω περιοχή έχει καλυφθεί τον τελευταίο καιρό από ένα πυκνό νέφος, οι ιδιοκτήτες του εν λόγω εστιατορίου αποφάσισαν να βελτιώσουν τις υπηρεσίες και να φιλτράρουν τον αέρα του χώρου.
πρόσθετη παροχή έχει και επιπλέον έξοδα, εξού και η έξτρα έχρωση στο λογαριασμό. Αξίζει να σημειωθεί πως εισπνέοντας κάποιος στο Πεκίνο, αν είναι εκεί, είναι σαν να καπνίζει 40 τσιγάρα την ημέρα. Αλήθεια, παιδιά. Πολύ πράγμα, παιδιά. Τόσο πολύ. Τρώει ο άνθρωπος και πλησιάζει, βεβαίως. Η σερβιτόρα και του πάει και το λογαριασμό. Πώς ήταν το φαγητό σας? Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Θα σας ταχώσω τώρα, να και ο λογαριασμός, του λέει αυτή. Το μπαίνει αυτό στο λογαριασμό, τι ρωτάει? Τι είναι αυτό που χρεώνεις, μωρή τρελή εκεί κάτω? Είναι, εκτός από το σούσι, είναι και ο αέρας που αναπνεύσατε. Δηλαδή τι λέμε, λες, μωρή, να σκάσω να μην αναπνέω? Αχου, την έβριζε πάρα πολύ. Θα πάω στα μαγειρία μέσα να αναπνέω. Του λέει αυτή. Δεν μπορείτε να πάτε στα μαγειρία, αλλά εν πάση περιπτώσει εδώ που αναπνεύσετε θα το πληρώσετε. Όποιον πάρει η λίστα χάρου. Η λίτσα. Η λίτσα χάρου. Ποια είναι η λίτσα χάρου? Συγγνώμη, δηλαδή. Τι είναι αυτή? Ποια είναι η λίτσα χάρου? Η εθέρια ύπαρξη λίγο που εμφανίζεται ως φοιτήτρια των μαζικών μέσων και είναι μέλος της Ένωσης Κεντρών. Τι, δεν καταλαβαίνω. Α, έχει αναστατώσει το. Ο Λεβέντης. Κάθισε να δω μια ταινία και πιάσει το κολαράκι μου. Έτσι λέει. Στο Facebook το λέει. Παιδιά, όχι. Προσπάθησα να πετάξω το string μου στο μαξί μου σαν ένδειξη διαμαρτυρία. Και ένα μπάτσο. Ε! Και ένα αστυνομικό μου το ξάπει αυτό. Μετά να διαβάσω όλο αυτό. Τάρπαξε λίγο, το μύρισε και το βάλει τσέπη του. Τι να κάνει, να τα αφήσει εκεί στα παγκάκια που μπορεί να περάσει ο πρωθυπουργό μα. Να σου πω τα κιλοτάκια. Έχω κάνει σεξ σε Πόρσε στον καράζ τη Βουλή. Αλλά δεν μου άρεσε γιατί ήταν στενά. Έχει δίκιο. Η συναδέρφησα δικαιώνεται. Πάμε πιο κάτω. Και είναι αυτή η. Λαμπερή επανεκκίνηση. Πύλη Αθηνών. Τι είναι η πύλη Αθηνών? Αυτή πρέπει να είναι. Τι λένε, πύλη Αθηνών? Πύλη. Α, η πύλη Αθηνών πρέπει να είναι μαγαζί, δεν ξέρω πού είναι. Α, η γογό Ρωμαίου είναι αυτή. Α, μπράβο, συγγνώμη. Με τη ρωμαϊκή πανοπλία τη από ό,τι βλέπω, με τα κρόσια και με τα πέδιλα, τα σανδάλια, τα αρχαϊκά. Βέβαια, βέβαια. Ωραία. Εντάξει, δώσε πύλη. Δώσε πύλη. Κρατάτε την πύλη, τις πόρτες. Α, ψιλοτρίβεται η Ναταλία. Πού ψιλοτρίβεται? Και εγώ το παθαίνω καμιά φορά. Τα μετρώ η πλάτη μου, πάω στο κούφο μας στην πόρτα και ξύνομαι. Δεν εννοεί αυτό. Ψιλοτρίβεται στον Μάνο Ιωάννου, μάλλον εννοεί. Έλα μόνο τα ιδίες. Δεν σας αρέσει καθόλου το γεγονός ότι κρατάει πάρα πολύ? Θέλετε μπαμ μπαμ μπαμ, γεια σας. Όχι. Ναι, έτσι λέει η έρευνα. Άρα τι λέει η έρευνα, και αν έχεις και προσωπικές εμπειρίες από αυτά, σε άλλη φορά τις επιλογές σου. Ότι οι γυναίκες δεν σας ικανοποιούμε όσο θέλετε σε συγκεκριμένα πράγματα. Εντάξει, αυτό συμβαίνει κάποιες φορές. Αλλά δεν μας αλλά το προσπερνάμε κατά κάποιο τρόπο, διότι τη μεγαλοθυμία του άντρος. Λοιπόν, δεν μπορείτε καθόλου, για την ακρίβεια, το μισείτε το γεγονός ότι πρέπει κάθε φορά, με όποια γυναίκα κι αν είστε. Μετά να μ' αγκαλιάζει. Όχι να σε αγκαλιάζει. Ή να μου δίνει το τηλεφωνό της μετά. Οι γυναίκες που δεν κάνουν τίποτα. Σας εκνευρίζει πάρα πολύ όταν η γυναίκα είναι. Η στάση αστερίας που λέγαμε τις προάλλες. Η στάση αστερίας. Ακούνεται ανοιχτά. Ναι, ναι, ναι. Σας εκνευρίζει αυτό, Λιγάκι. Είσαι από πάνω και σκέφτεται, δεν μπορώ να δουλέψω, ρε παιδί μου. Γιατί τόσο πολύ αιμονή έχουμε με το μέγεθος? Ποιο μέγεθος? Το μέγεθος, ρε Μιχάλη. Το δικό μας. Βέβαια. Γιατί δηλαδή. Όση αιμονή και να έχεις, έχουμε περάσει τις εξετάσεις. Έλα, πάρα τα με τώρα. Πολλές φορές που θα θέλεις να πας σπίτι και θέλεις να πάρεις κάτι, ένα γλύκισμα, θες να πάρεις κάτι φρούτα, κάτι. Δεν σκέφτεσαι καμιά φορά τι να τις πάρω σήμερα? Σκέφτομαι, ναι, βεβαίως. Οι γυναίκες θα πρέπει να τρώτε δαμάσκηνα προκειμένου να έχετε σφιχτό και υγιές. Ναι. Πω, δεν το ήξερα. Οι γυναίκες στην Νότια Αφρική καθημερινά τρώνε το φρούτο πουνάνι, στη γλώσσα τους είναι τα αποξηραμένα δαμάσκηνα, για να είναι το σφιχτό και να. Ναι, καταλάβες. Μάλιστα. Πουνάνι. Πού να είναι το πουνάνι μου? Να σου μαζέψω, αυτά τα λέω εγώ και εσύ. Εντάξει, συγγνώμη. Δαμάσκηνα, Μάνο, έχεις πει? Ναι, ακούω, έχω σημειώσει. Πες μου, ότι σου έχει πάει ποτέ στο μυαλό να πάρεις δαμάσκηνα? Πρώτη φορά τα ακούω. Έτσι. Ναι. 5 κιλά δαμάσκηνα ετοιμάστε για τον κύριο Χατζηδάκη. Τα δαμάσκηνα ξέραμε ότι περιέχουν ζάχαρη, ασκορβικό, οξύ, αλάτι και αρώματα. Αλλά τώρα μάθαμε ότι έχουν και την ιδιότητα να σφίγγουν. Κοίταξε να δεις πώς το δαμάσκηνο σφίγγει. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Ξέρω εγώ κάτι έχει στην περιεκτικότητά του μέσα και είναι μια ιδιότητα που γίνεται. Είδε τα δαμάσκηνα και σφίγγει. Θα τα φάτε εδώ ή να τα τυλίξω? Τι καραγκιόζει. Εύκολο.
Καθρέφτη μου, πες μου ποιος είναι ο ομορφότερος. Εγκατέλειψε την προσπάθεια να γίνεις σπουδαίος. Έλα λοιπόν να περιπέξεις το εγωισμό μου. Ελάτε, ελάτε, είμαι εγώ. Εγώ, εγώ, εγώ. Εγώ, εγώ, εγώ. Ποιος? Στέλιος. Μάλιστα, Στέλιο, τι κάνετε? Καλά, μια χαρά εσύ. Ποιο είναι το τραγούδι, αγαπητέ? Έγκο από Willy Williams. Βεβαίως. Έγκο, Willy Williams. Γεννήθηκε με δύο. Με δύο τι? Με δύο Pay. Ο Χριστός και παραδείγμα. Ναι, και πλέον είναι συγγραφέας δύο βιβλίων. Προφανώς ένα για κάθε Πέος. Δύο βιβλίων, ναι. Με κεντρικό θέμα των ίδιων. Στο διαδίκτυο έγινε γνωστός ως ο Double Dick. Ο Δημούτσουνο. Εντάξει, ρε Μιχάλη. Δημούτσουνε. Πρόσεξε, πρόκειται για ένα νεαρό Ιάπωνα. Α, βέβαια. Τον Ταχίνο Κούνι. Ορίστε. Αφού μπορεί να το κάνει, τι με το λέει. Ταχίνο Κούνι. Ταχίνο Κούνι. Γράφεται TH. TH. Πώ γίνεται? Άστο. Ταχίνο Κούνι. Ο DDD. Είναι με 3D. Ένα χρόνο μετά λέει ο DDD. Έγραψε ένα βιβλίο με τον τίτλο Double Header. Η ζωή μου με τα δύο Pay. Με συγχωρείτε, δεν είναι. Γράφει βιβλίο. Εννοείται. Μη σου πω, γράφει και τηλεφωνικό κατάλογο. Κανονικά. Δύο καταλόγου. Ναι. Ένα για το ένα, ένα για το άλλο. Είπε ο ίδιο, δήλωσε. Είμαι χαρούμενο που έχω ακόμα δύο Pay. Το ένα από εδώ και το άλλο από εκεί. Και το οποίο δεν μου έχουν δημιουργήσει κανένα πρόβλημα, είπε ο Ταχίνο Κούνι. Κάποια στιγμή η δημοσιογράφα τον ρώτησε. Όχι, εσύ είχα χάσει. Μπορούμε να τα δούμε. Λέει αυτό. Βέβαια, σου δείξω και τα δύο. Δεν έχω πρόβλημα. Αυτή τα είδε και αντέδρασε. Όχι, εσύ χάγιο. Α, το ένα είναι μεγάλο, το άλλο είναι μικρό από ό,τι κατάλαβα. Τι είπε αυτός? Μην τα μπερδεύεσαι, μην μπερδεύεσαι και τα δύο κάνουν τη δουλειά. Το χειρότερο στην απιστία για τους άντρες είναι η σεξουαλική απιστία. Ενώ για τις γυναίκες η συναισθηματική. Ωραίο, μ' αρέσει, μας συμφέρει. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Παιδιά, σας συμφέρει, για να το σκεφτώ λιγάκι. Εσείς θεωρείτε, ναι. Όταν σου κάνω απιστία εγώ. Ναι. Κάνε λίγο. Εσύ θα το παραλάβεις ως γυναίκα ότι. Είναι σεξουαλική. Όχι, είναι συναισθηματικό. Ναι, εγώ, ναι. Ναι. Και αυτό θα σε πειράξει. Ναι. Και θα γυρίσω εγώ εφθαρσός. Γιατί έτσι θα σου πω, έλα μωρέ τώρα, σεξουαλική υπόθεση ήταν. Σε παρακαλώ, μη. Και θα έχω δίκιο. Και τι θα σου πω εγώ, εντάξει, σε συγχωρώ. Δεν λέει αυτό, Μιχάλη. Αλλά τι λέει. Λέει ότι θα με πειράξει περισσότερο αν είναι συναισθηματική απιστία. Αλλά όχι ότι αν μου πεις ότι είναι μόνο σεξουαλική, θα σου πω μπράβο, Μιχάλη, μου πήγαμε καλά. Μια χαρά ήταν. Μα έβγαλε σα προπρόσωπου. Είχε φάει και δαμάσκινα. Και δαμάσκινα. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη στον 95,2 Athens DJ.